Αναστασία. Πες ψέματα απλά. Ακόμη μπλεγμένος είσαι. Εντάξει, απλά δεν σου ταιριάζει. Ποιος μου ταιριάζει δηλαδή? Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Νομίζω από πάντα. Δεν θα αφήσω να σου συμβεί τίποτα. Μόνο εσένα έχω. Ναι, δεν το πιστεύω αυτό. Άμα θέλεις όλα τα καταφέρνεις. Ανάλογα ποια το ζητάει. Ναι, σε ευχαριστώ. Πού πας? Τότε γιατί με κρίνεις τόσο αυστηρά? Γιατί με απογοήτευσες. Για σένα είναι όλα απλά και εύκολα, μικρή. Για άτομα που εξαρτώνται από τρίτους όμως, η ζωή δεν είναι πάντα τόσο ρόδινη. Ό,τι έκανα, το έκανα για το καλό της οικογένειάς σου. Αλλά αυτό δεν το μέτρησες ποτέ. Ποια είναι η δουλειά σου ακριβώς, ρε Πολ? Να με ελέγχεις? Να σε προσέχω και να σε προστατεύω, όλους σας. Αν συμβεί το οτιδήποτε, θέλω να προσέχεις την Αναστασία, την κόρη του Δεμήρη. Για το δικό σου το καλό. Το δικό μου καλό, για το δικό μου καλό. Το δικό σου συμφέρον προσπαθείς να προστατέψεις. Υπάρχουν και κάποια πράγματα που αφορούν αποκλειστικά την οικογένεια. Μα ξέρεις τι σημαίνει η οικογένειά σου για μένα. Ακόμα και τη ζωή μου θα έδινα για αυτήν. Δεν χρειάζεται να δώσεις τη ζωή του κανείς. Θα δώσω και τη ζωή μου για εσάς. Δεν χρειάζεται να δίνεις τη ζωή σου έτσι εύκολα, Πολ. Μία την έχεις. Ήθελα να σου δώσω αυτό. Ήθελα να ξέρεις πώς αισθάνομαι για σένα. Και δεν σου έχω πει ψέματα. Πάμε το βράδυ για ένα ποτάκι. Είχαμε περάσει τόσο ωραία την τελευταία φορά. Μπορεί να μην σου έχω πει κάποια πράγματα, αλλά ψέματα δεν σου έχω πει ποτέ. Κάποια στιγμή θα μετανιώσετε για ό,τι μου κάνετε. Πάρε το δαχτυλίδι, δεν θέλω να έχεις κάτι από μένα. Δεν το δέχομαι, το καταλαβαίνεις. Εγώ απλώς ήθελα μια ήρεμη σχέση μαζί σου, τίποτα άλλο. Και θα την έχεις. Νόμιζα ότι σε ήξερα, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν σε ξέρω καθόλου. Κι όμως, εγώ είμαι αυτός που βλέπεις. Δεν να κάνετε, κύριε Ερμιόνη, γιατί? Αυτός που έμπαινε πάντα μπροστά για να προστατεύσει την οικογένειά σου. Γεια. Μπορώ να σου πω λίγο? Όχι, όπως βλέπεις κάνουμε δουλειά εδώ. Δεν προστατεύονται έτσι οι οικογένειες. Αλήθεια? Ναι. Είσαι πολύ μικρή και αθώα. Θα έρθει όμως η ώρα που θα πέσετε στην ανάγκη μου, αλλά εγώ δεν θα είμαι εκεί για να σας ξελασπώσω. Δεν χρειάζεται. Μέχρι τότε θα είμαστε καλά και χωρίς εσένα. Πολύ σε παρακαλώ, κάτι που θα κάνουμε, δεν μπορώ χωρίς τη μαμά. Χάρηκα που σε είδα. Αναστασία, εγώ ξέρεις. Ξέρω. Πρόσεχε. Χρειάζεσαι χρόνο για να βεβαιωθείς για τα συναισθήματά σου. Ήμουν πιστός στην οικογένειά σου. Το ξέρεις αυτό, πολύ. Δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ αυτό που έκανες. Ό,τι και να πεις, έχεις δίκιο. Αλλά έχω μετανιώσει. Όλα είναι πολύ αργά. Ποτέ δεν είναι αργά για να διορθώσεις κάποιος τα λάθη του. Δεν αλλάζει έτσι εύκολα ο άνθρωπος. Θα είσαι εντάξει, θα είσαι καλά. Ευχαριστώ. Χάθηκες. Από πού? Από μένα. Υπάρχουν όμως και καλοί άνθρωποι. Υπάρχουν. Υπάρχουν. Έχεις έναν απέναντί σου.